Καλημέρα σας. Νομίζω ότι τώρα μπορείτε και βλέπετε το desktop μου. Βλέπετε το σύστημα, το περιβάλλον του συστήματος. Θα κάνουμε την παρουσίαση του πιλωτικού συστήματος για την περιβαλλοντική αδειοδότηση στα πλαίσια του έργου η Enviper, η οποία θα καταγραφεί ως παραδοτέο του προγράμματος και για κάθε ενδιαφερόμενο ο οποίος θέλει να δει και να μελετήσει την πρώτη αυτή παρουσίαση του συστήματος του Enviper. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι το περιβάλλον, πριν κάνουμε login ως χρήστης, είναι το περιβάλλον εργασίας αυτού του συστήματος. Υπάρχουν κάποιες επιλογές, όπως επιλογή για να κάνουμε αναζήτηση σε κάποια περιβαλλοντική αδειοδότηση, σε κάποια επόπη η οποία έχει εκδοθεί, βάζοντας κάποιον αριθμό πρωτοκόλλου ή επιλέγοντας κάποια άλλα στοιχεία. Επίσης υπάρχει μία βάση δεδομένων με την νομοθεσία και κάποια άλλα documents τα οποία ας πούμε, θα μπορούν να περιέχουν τους πρότυπους περιβαλλοντικούς όρους ή οτιδήποτε. Αυτό βέβαια είναι πεδίο συζήτησης και διαβούλευσης μεταξύ μας, τι σας βολεύει, τι θα επιλέγαμε ας πούμε, να βάλουμε σε αυτά εδώ πέρα τα πεδία. Επίσης υπάρχουν επιλογές για να δούμε και να ερευνήσουμε ποια project και ποιες ας πούμε, περιβαλλοντικές διαδικασίες είναι εν εξελίξη ή έχουν ήδη τελειώσει και κλείσει. Και τέλος πάντων εδώ πέρα είναι μια βάση δεδομένων και κάποιες μηχανές αναζήτησης κάποιων στοιχείων που ίσως είναι χρήσιμα για τη δουλειά που θέλουμε. Θα κάνω login τώρα. Όπως βλέπετε εδώ κάτω, έχω ανοίξει διαφορετικούς browser για να μπορώ να συντονίσω και να κάνω την παρουσίαση για κάθε ρόλο ξεχωριστά. Δηλαδή, τώρα θα κάνω login ως studier, ως ο μελετητής, από τον οποίο ξεκινάει η διαδικασία. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, εδώ, σε αυτό το πεδίο, αναφέρεται ο ρόλος μάλλον αναφέρεται ο τίτλος του κάθε ρόλου. Θα έλεγα ότι καλό ήταν να ξεκινήσουμε και να κάνουμε 3-4 κοινά παραδείγματα, έτσι, κοινές περιπτώσεις περιβαλλοντικής αδειοδότησης, τις πιο συνηθισμένες, ας το πούμε, ώστε να μπορέσετε κι εσείς να εξοικειωθείτε με το σύστημα και να είναι μία μαγιά, μία βάση, ώστε εσείς να μπορείτε να κάνετε όλη την πειραματική διαδικασία, την πιλωτική διαδικασία και τα τεσταρίσματα που απαιτούνται, για να μπορούμε σιγά σιγά να βελτιώνουμε το σύστημα. Εγώ δηλαδή θα σας κάνω 2-3 περιπτώσεις ή 4 συγκεκριμένης αδειοδότησης, και όλες αυτές, όπως καταλαβαίνετε και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, ξεκινάνε από τον μελετητή. Οπότε, εδώ πέρα, είναι οι ενέργειες που μπορεί να κάνει ο μελετητής. Να κάνει, για παράδειγμα, να καταθέσει κάποια περιβαλλοντική μελέτη, να κάνει τροποποίηση, να κάνει ανανέωση ή να κάνει κάποιο παράπονο ή τέλος πάντων μια καταγγελία. Τώρα είναι η ώρα να σας πω ότι σε αυτό το πεδίο πάντα αναφέρονται τα project τα οποία είναι εν εξελίξεις ή έχουν τελειώσει ακόμα. Εδώ πέρα δίνεται το Application Reference Number, είναι ένας αυτόματος ας πούμε, αριθμός πρωτοκόλλου του συστήματος, ο οποίος καταγράφει και δίνει ένα μοναδικό αριθμό σε κάθε περίπτωση, σε κάθε υπόθεση. Η ημερομηνία, σε το type request, για παράδειγμα, σε αυτή τη φάση είμαστε στο submission, δηλαδή θέλουμε να κάνουμε μια κατάθεση μιας περιβαλλοντικής μελέτης. Εδώ λέμε για τον τύπο της διαδικασίας και το status το οποίο αλλάζει
στην πορεία της διαδικασίας. Επίσης, ένα άλλο πεδίο πολύ σημαντικό είναι τα notifications. Εδώ πέρα ενημερώνεται ο κάθε ρόλος, είτε αυτός είναι ο στάντιερ, είτε είναι ο προϊστάμενος, είτε ο υπάλληλος που έχει αναλάβει την υπόθεση. Ενημερώνεται ότι κάτι πρέπει να κάνει μια ενέργεια ή έγινε κάποια ενέργεια και έτσι φαίνονται εδώ πέρα χαρακτηριστικά οι φάκελοι που ανοίγουν, είναι κλειστοί, έχει διαβαστεί, δεν έχει διαβαστεί. Αυτά όλα έτσι είναι λίγο εισαγωγικά, θα τα δούμε στην πορεία, στην πράξη και θα είναι πολύ πιο κατανοητά. Ας ξεκινήσουμε από τον μελετητή, ο οποίος θα κάνει μια κατάθεση μιας μελέτης χωρίς πρότυπους περιβαλλοντικούς όρους, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή και το πιο σύνηθες. Βλέπετε εδώ πέρα ότι αυτό είναι το πεδίο εφαρμογής. Μπορούμε να βάλουμε, έχω κάποια έτοιμα εδώ πέρα κρατημένα, μπορούμε να βάλουμε ας πούμε για το παράδειγμα το όνομα της εταιρείας, την διεύθυνση, το αφημί. Τα πεδία που έχουν αστεράκι κόκκινο είναι υποχρεωτικά. Το όνομα του ιδιοκτήτη του έργου, του κυρίου του έργου, κάποια άλλα στοιχεία που θα μπορούσαν να μπουν και σίγουρα το email του, γιατί αυτός θα ειδοποιείται. Εδώ γίνεται και ο διαχωρισμός του project owned και του project rented. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν είμαι εγώ ιδιοκτήτης, ο κύριος του έργου που κάνω την κατάθεση, ή είναι κάποιος μελετητής που κάνει για λογαριασμό μου την κατάθεση. Ας πούμε ότι είμαι ο κύριος του έργου. Εδώ μπορώ να γράψω, για παράδειγμα, τον τίτλο του έργου, το τίτλο της εγκατάστασης που θέλω να διοδοτήσω, το τίτλο οτιδήποτε, ας πούμε, όπως ξέρετε, θα είναι χαρακτηριστικό και θα είναι μια σύντομη περιγραφή για το έργο. Εδώ βάζουμε την κατηγορία, την κατηγοριοποίηση. Τώρα βλέπετε κάποια πράγματα, είναι πολύ γενικά, δεν είναι εξειδικευμένα. Αυτά μένουν να εξειδικευτούν. Επειδή είμαστε σε πιλωτική φάση, ουσιαστικά θέλουμε να δούμε τη λειτουργικότητα του συστήματος και αν περιέχει όλα εκείνα τα πεδία τα οποία είναι απαραίτητα. Το τι περιέχει μέσα, σε επόμενη φάση θα οριστικοποιηθεί. Εδώ μάλιστα έχουμε και ένα χάρτη για την Κρήτη που μπορούμε έτσι στο περίπου να βάλουμε για ποια περιοχή αφορά το έργο που θέλουμε να διοδοτήσουμε, την εγκατάσταση. Και παρακάτω εδώ πέρα κάνουμε την εισαγωγή των αρχείων που θέλουμε να ανεβάσουμε. Εδώ πέρα... Παρακαλώ. Καντελογιαννάκη Μαρία είμαι. Λοιπόν, καλημέρα. Στο χάρτη πάνω που βλέπουμε τώρα στην οθόνη, πώς βγαίνει? Είναι σύγκεψη που βάζεις με κάποιο τρόπο ή εντελώς έτσι προσεγγιστικά? Νομίζω ότι έχει τη δυνατότητα να βάλουμε και συντεταγμένες. Εδώ, νομίζω. Αλλά είναι αυτό περισσότερο ο χάρτης δημιουργήθηκε για να έχουμε αίσθηση, μια χωρική αίσθηση. Δεν νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα, ειδικά στο Google, να κάνουμε τόσο λεπτομερή αναφορά. Και γενικότερα θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην περίπτωση των complaint, δηλαδή της καταγγελίας ή του παραπώνου των πολιτών, για να ξέρει περίπου ο υπάλληλος ή αυτός που θα εξετάσει την περίπτωση για τι πράγμα μιλάμε, για τι. Αυτό μπορεί να βελτιωθεί, μπορούμε να το δούμε κιόλας, αν μπορούμε δηλαδή να παίξουμε με συντεταγμένες και να έχουμε ακριβή. Αλλά ούτως ή άλλως... Παρακαλώ. Αυτό θα έπρεπε να υπάρχει τουλάχιστον μία κορυφή του οικοπαίδου, να μπαίνει δηλαδή στη συνταγμένη σκέψη σε μία κορυφή, ώστε να προσδιοριστεί καλύτερα. Σωστό. Αυτό είναι συμπληρωματικό. Όπως θα δεις, όπως ξέρουμε εδώ κάτω, υπάρχουν σχέδια, υπάρχει όλο το πακέτο της αδειοδότησης που απαιτεί ο φάκελος, ας πούμε, για την αδειοδότηση. Θα το μεταφέρω
Καλό θα ήταν να υπάρχει ο ιδιοκτήτης, ας πούμε. Να μπορεί να βάλει συντεταγμένες, ας πούμε, της μίας κορυφής. Τουλάχιστον μια συντεταγμένη. Σωστό. Νομίζω ότι δίνεται αυτή η δυνατότητα εδώ πέρα. Δεν είμαι σίγουρος τώρα, και αν είναι σε ΕΡΣΑ ή αν είναι στο παγκόσμιο σύστημα. Αυτό είναι μια πολύ σωστή παρατήρηση που θα μπορούσαμε και νομίζω ότι είναι και εφικτή τεχνικά για να γίνει και εύκολη. Θα μπορούσε, για παράδειγμα, εδώ πέρα να έχει ένα χ και ψ ή φ και λάμδα, για να μπορούμε να το προσδιορίσουμε ακόμα πιο εύκολα και πιο συγκεκριμένα. Ωραία, να προχωρήσω. Η Άννα λέει ότι στο οικοσκόπιο που είναι της ΔΕΕ, υπάρχει κάτι ανάλογο, οπότε θα μπορούσε να τα συνδυαματά να γίνει κάτι τέτοιο. Πολύ ωραία. Απλά σας ενημερώνω γενικότερα ότι αυτό είναι η πρώτη παρουσίαση. Είναι το σύστημα όπως είναι πρώτο. Εδώ είμαστε να το βελτιώνουμε, να συζητάμε, να κάνουμε προτάσεις και να προσπαθούμε σιγά σιγά να το βελτιώσουμε. Γι' αυτό κιόλας είναι πιλωτικό το σύστημα. Να προχωρήσω. Ναι. Ωραία. Εδώ πέρα, ας πούμε, για παράδειγμα, κάνουμε εισαγωγή των σχεδίων. Βάζουμε κάποιες εγκρίσεις, οι οποίες, για παράδειγμα, γνωμοδοτήσεις, οι οποίες είναι απαραίτητες και ζητώνται. Επισυνάπτουμε και τους χάρτες μας και προχωράμε και κάνουμε την κατάθεση. Ας του δώσουμε λίγο χρόνο. Ωραία. Μας ενημερώνει εδώ πέρα ότι έχουμε καταθέσει επιτυχώς. Λοιπόν, στους επόμενους browser, και μάλιστα όπως είδατε εδώ πέρα, όπως σας ανέφερα και πριν, η υπόθεσή μας έχει πάρει το νούμερο 5, και δίπλα την ημερομηνία. Πηγαίνοντας εδώ στον ρόλο του προϊσταμένου της υπηρεσίας και κάνοντας μία ανανέωση, παρατηρούμε ότι έχει εμφανιστεί η κατάθεση και ως notification και ως project. Ωραία. Εδώ πέρα ο προϊστάμενος βλέπει όλα τα στοιχεία τα οποία έχουν συμπληρωθεί από τον μελετητή, βλέπει όλα τα επισυναπτώμενα αρχεία, μπορεί να τα διαβάσει, να τα ανοίξει και να κάνει σε δεύτερη φάση, αφού έχει κάνει μια πρώτη εκτίμηση, να κάνει το delegation, να κάνει δηλαδή την ανάθεση. Ωραία. Γίνεται επιλογή ότι θα κάνει εδώ μπορεί να βγουν κάποια ονόματα, ας πούμε, των υπαλλήλων και ότι γίνεται στην ανάθεση στον authority staff, ο οποίος είναι ο επόμενος ρόλος, ο οποίος θα μελετήσουμε και θα δούμε. Έγινε η ανάθεση. Μέχρι εκείνη τη στιγμή ο υπάλληλος δεν βλέπει την υπόθεση. Μόλις του έγινε η ανάθεση, μπορούμε να το δούμε αυτό για παράδειγμα, δεν εμφανίζεται το νούμερο 5 εδώ πέρα, στα project του. Μόλις γίνει η ανάθεση, εμφανίζεται. Συγγνώμη γι' αυτό, είναι ένα λάθος του Word. Μόλις γίνει ανάθεση, εμφανίζεται. Μάλιστα, όπως παρατηρείτε εδώ πέρα, έχει αλλάξει και το status. Έχουν ενημερωθεί όλοι από τον προϊστάμενο, τον υπάλληλο που έχει αναλάβει την υπόθεση, μέχρι και τον μελετητή, ότι
ότι η υπόθεση είναι στο status assigned to offices. Έχουν ανατεθεί στους υπαλλήλους δηλαδή. Έχουν ανατεθεί στον κατάλληλο άνθρωπο. Στον αρμόδιο. Στον αρμόδιο ακριβώς. Και του έρχεται και notification. Στον μελετητή. Τώρα είμαστε στο Stadier. Ωραία. Πηγαίνοντας πάλι στον αρμόδιο για να προχωρήσει η διαδικασία, μπορεί και βλέπει όλα τα στοιχεία της κατάθεσης και προχωράει στην αξιολόγησή της. Προχωρώντας στην αξιολόγησή της, τσεκάρει όλα αυτά που βλέπει. Για παράδειγμα, εδώ λείπουν οι φωτογραφίες. Επίτηδες δεν έβαλα ένα αρχείο φωτογραφίας και ζητάει, ας πούμε, συμπληρωματικά στοιχεία. Γράφει εδώ τα σχόλια. Συγγνώμη. Γράφει εδώ κάποια σχόλια και κάνει submit. Αυτή η ενημέρωση, όπως θα δείτε εδώ πέρα, ο προϊστάμενος ενημερώνεται ότι απαιτήθηκαν συμπληρωματικά στοιχεία, το ίδιο και ο μελετητής. Και έρχεται notification στον μελετητή ότι απαιτούνται συμπληρωματικά στοιχεία και του δίνεται η δυνατότητα να ανταπεξέλθει σε αυτά. Για παράδειγμα, στέλνει τις φωτογραφίες που του ζητήθηκαν και γράφει και αυτό σχόλιο ότι φώτος OK. Και κάνει την αποστολή των συμπληρωματικών στοιχείων. Ο αρμόδιος λαμβάνει additional data submitted. Ενημερώνεται για την υποβολή των συμπληρωματικών στοιχείων και πλέον εδώ βλέπει τα συμπληρωματικά στοιχεία και το σχόλιο του μελετητή. Οπότε επαναξιολογεί συνολικά τώρα την κατάθεση, λέει ότι υπάρχει πληρότητα του φακέλου και ότι ήρθε η ώρα να κάνουμε διαβίβαση σε κάποια υπηρεσία, για κάποια γνωμοδότηση. Εδώ πέρα θα μπορούσαμε να είχαμε μια λίστα από τις υπηρεσίες που απαιτεί τη γνωμοδότησή τους. Εδώ τώρα έχουμε σαν ένα case, σαν μια περίπτωση, το other authority, το οποίο εμείς μπορούμε να πούμε ότι είναι δασαρχείο ή κάποια αρχαιολογία. Και κάνει την αποστολή. Βλέπουμε ότι το status έχει αλλάξει και είναι σε waiting for other agencies' opinions. Ομοίως και ο προϊστάμενος βλέπει αυτό το status και ο μελετητής. Τώρα θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα logout, επειδή έχω μόνο 4 browser και η ρόλη είναι 5, ώστε να μπω σε αυτό το browser ως other authority head και να χρησιμοποιήσω και... Έχει να το κάνεις αυτό, να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι τώρα το βλέπουμε στα αγγλικά, γιατί έτσι είμαστε υποχρεωμένοι ως παραγωγές. Ναι. Αλλά για να το εφαρμόσουμε εμείς και να το δοκιμάσουμε, θα πρέπει να είναι στα ελληνικά και για να το παρουσιάσουμε στον κόσμο. Βεβαίως. Και όρους που έχει η νομοθεσία μέσα και πρέπει να προσαρμοστούμε σε αυτούς, θα την κάνουμε μαζί την προσαρμογή στα ελληνικά, εντάξει. Ναι. Απλά είναι πιο λειτουργικό το σύστημα και η παρουσίαση στο πρόγραμμα πρέπει να γίνει και στα αγγλικά, γιατί είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα, οπότε είμαστε υποχρεωμένοι.
Εδώ μπαίνοντας με τον ρόλο του προϊσταμένου του other authority, βλέπω ότι έχει έρθει η υπόθεση. Σαν προϊστάμενος, ας πούμε, για παράδειγμα, του δασαρχείου. Μπορώ και διαβάζω όλα τα επισυναπτώμενα και βλέπω και μάλιστα και όλο το ιστορικό, ότι ζητήθηκαν συμπληρωματικά, ότι στάλθηκαν και όλα αυτά. Και μπορώ να το αναθέσω σε κάποιον αρμόδιο υπάλληλο. Ομοίως, όπως έκανε και ο προϊστάμενος της περιβαλλοντικής διεύθυνσης. Αναθέτω τη γνωμοδότηση σε έναν υπάλληλο, ο οποίος τώρα λαμβάνει την περιβαλλοντική μελέτη και όλα τα επισυναπτώμενα. Βλέπει και αυτός όλη τη διαδικασία, μπορεί να διαβάσει και να μελετήσει την υπόθεση και στο τέλος να πει τη γνώμη του. Λέγοντας ότι συμφωνεί ή διαφωνεί. Και ταυτόχρονα επισυνάπτοντας την απόφασή του. Περιμένουμε λίγο να... Ωραία. Του λέει ότι επιτυχώς είπε τη γνώμη του. Ταυτόχρονα ενημερώνεται ο αρμόδιος υπάλληλος, ο οποίος έχει αναλάβει την υπόθεση και την εκπεραίωση της αδειοδότησης, ότι έχει έρθει κάποια γνώμη την βλέπει από ποιο authority έχει έρθει, μπορεί να διαβάσει τη γνώμη και την ημερομηνία και μπορεί να προχωρήσει και να πει ότι έχω λάβει, εδώ πέρα θα έχει μία σειρά από γνωμοδοτήσεις, ότι έχω λάβει τις γνωμοδοτήσεις που απαιτούνται ή έχει περάσει ο χρόνος που μου δίνει η νομοθεσία. Οπότε μπορώ να κλείσω τη διαδικασία της γνωμοδότησης. Εδώ μπορούμε να κάνουμε logout. Ο ρόλος του other authority έληξε, γνωμοδότησε, τελείωσε. Ας μπούμε σαν stadier πάλι. Ο οποίος stadier ενημερώνεται για την περίπτωση. Και εφόσον ο αρμόδιος υπάλληλος έκλεισε την φάση των γνωμοδοτήσεων, μπαίνουμε στο status, στην τελική φάση του final evaluation, της τελικής αξιολόγησης. Ομοίως ενημερώνεται και ο προϊστάμενος. Καθώς μπαίνουμε σε αυτήν την φάση της τελικής αξιολόγησης, ήρθε η ώρα να γίνει η σύνταξη του εγγράφου της απόφασης, της ΑΕΠΟ. Εδώ πάλι υπάρχει όλο το ιστορικό, υπάρχουν όλες οι γνωμοδοτήσεις και ήρθε η ώρα ο αρμόδιος να δηλώσει ποια είναι η τελική του απόφαση. Ότι, για παράδειγμα, εγκρίνει την περιβαλλοντική αδειοδότηση, επισυνάπτει το αρχείο, το σχέδιο, να το πω έτσι, το σχέδιο της ΑΕΠΟ και κάνει submit. Μετά ενημερώνεται
ο προϊστάμενος για αυτή την ενέργεια και του δίνεται η δυνατότητα να υπογράψει και να πει τη γνώμη του πάνω στο σχέδιο της αδειοδότησης, του εγγράφου της αδειοδότησης. Μπορεί να πει ότι συμφωνεί με την απόφαση του αρμοδίου ή διαφωνεί. Ή και να μπορεί να επισυνάψει και κάποιες διορθώσεις, κάποιο άλλο αρχείο ή να κάνει κάποιες διορθώσεις στο σχέδιο του εγγράφου. Εδώ ας πούμε ότι συμφωνούμε. Και στη συνέχεια ο αρμόδιος υπάλληλος, αφού έχει ενημερωθεί ότι έχει υπογραφεί το έγγραφό του, η αίτησή του, κάνει το κλείσιμο. Βλέπει πάλι όλα τα στοιχεία εδώ, όλο το ιστορικό και αποφασίζει ότι η τελική απόφαση είναι θετική. Έχει ήδη επισυνάψει ένα αρχείο, οπότε δεν χρειάζεται να το αλλάξει. Δηλώνει το URL, το link από την διάβγεια το οποίο έχει δημοσιευθεί. Δίνει και έναν αριθμό πρωτοκόλλου, για παράδειγμα, τώρα βάζουμε ένα τυχαίο 1 Δευτέρου του 2013 και δηλώνει ότι η διαδικασία αδειοδότησης έχει ολοκληρωθεί. Το πρόγραμμα έχει να παίρνει. Παρακαλώ. Δύο-τρεις απορίες που δημιουργήθηκαν μέχρι τώρα. Ωραία. Ας το κάνουμε έτσι. Μόλις γιατί τελειώσαμε τη διαδικασία, μόνο να τελειώσω λίγο, να πω ότι όλοι, εφόσον έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία, όλοι ενημερώνονται, από τον μελετητή έως τον προϊστάμενο και τον αρμόδιο υπάλληλο, ότι ολοκληρώθηκε η διαδικασία, έχει βγει η αδειοδότηση και μάλιστα επισυνάπτεται και το link από τη διάβγεια και όλα τα συναφή. Αυτό έτσι ενημερωτικά και ακούω τις απορίες σας. Λοιπόν, πρώτη απορία. Όταν κατατίθεται εδώ μια μελέτη σε hard copy, υπογράφει ο μελετητής και τα σχέδια και το κείμενο της μελέτης και ουσιαστικά η υπογραφή του και η σφραγίδα του σημαίνει ότι φέρει την ευθύνη για αυτά που γράφει. Σωστό. Επίσης, η μελέτη όταν βγαίνει από την υπηρεσία και συνοδεύει την απόφαση της έγκρισης των περιβαλλοντικών όρων, σφραγίζεται επίσης από την υπηρεσία και αυτό είναι ότι αυτή η μελέτη θεωρήθηκε από την υπηρεσία. Έτσι, σωστό, ναι. Κανονικά αυτό πώς θα γίνεται? Αυτό είναι ένα θέμα προς... Τα θέματα που είχαμε βάλει στα ethical and legal issues. Ναι, ακριβώς, το είχαμε συζητήσει και τότε, θυμάμαι. Αυτό τώρα, οι δύο λύσεις εγώ βλέπω, αλλά αυτό είναι και θέμα προς συζήτηση. Δεν είμαι αρμόδιος, ας πούμε, για να το λύσω ή να πω την τελική μας απόφαση. Αλλά τέλος πάντων, η ηλεκτρονική υπογραφή είναι μία λύση. Και η δεύτερη είναι το σκανάρισμα, αλλά το πόσο μπορεί να το δεχτεί αυτό η υπηρεσία ή αντίστοιχα ο μελετητής. Ή οι δύο πλευρές, τέλος πάντων, να το πω γενικά. Αυτό, εδώ ανάμεσα σε τέτοια πράγματα, θα ήθελα τη δική σας συμβολή. Τι πιστεύετε ότι θα πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα? Είμαι Γαβριλάκη από το τμήμα ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, που μας βοηθάει κιόλας με όλα αυτά. Και θέλω να σε ρωτήσει, η ηλεκτρονική υπογραφή υποστηρίζεται από την πλατφόρμα? Νομίζω ότι υποστηρίζεται. Όχι, νομίζω, είμαι σχεδόν βέβαιος ότι υποστηρίζεται. Εξάλλου τώρα, εντάξει, δεν το γνωρίζω απόλυτα αυτό, αλλά νομίζω ότι υποστηρίζεται, ότι δεν θα έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Πάντως πρέπει αυτό να το εξασφαλίσουμε, γιατί αλλιώς δηλαδή η υπογραφή της φραγίδας σημαίνει ευθύνη και ουσιαστικά δεν έχει σχέση δήλωση.
η υπογραφή της μελέτης των σχεδίων. Δεν σας ακούω. Η υπογραφή... Ναι, αυτό το κατάλαβα. Αν είπατε κάτι άλλο μετά. Ναι, εγώ συμφωνώ, ναι. Ωραία, δεύτερη ερώτηση. Υπάρχει ηλεκτρονικό πρωτόκολλο στην υπηρεσία και ο αριθμός πρωτοκόλλου είναι μοναδικός. Θα μπορεί, ας πούμε, η πλατφόρμα να ενημερώνεται αυτόματα μέσω του πρωτοκόλλου μας για τον αριθμό πρωτοκόλλου που παίρνει μια υπόθεση ή πρέπει να τη βάζουμε, να συνεννοούμαστε με το πρωτόκολλο και να αντικαταχωρούμε. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αυτό. Δεν ξέρω αν είναι εφικτό τεχνικά. Δεν μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Απλά δίνεται η δυνατότητα, όπως είδαμε στο τελευταίο στάδιο, να βάζουμε έναν αριθμό, όπως είναι αυτός εδώ πέρα που σας δείχνω τώρα, ο οποίος ίσως θα μπορούσε να είναι και το πραγματικό πρωτόκολλο ή τέλος πάντων κάποιο που να μπορεί να συντονιστεί. Είμαι να μας πει η Μαρίνα για αυτό το θέμα. Όσον αφορά το πρωτόκολλο, θα πρέπει να υπάρχει μια, ας το πούμε, διεπαφή και από το πρωτόκολλο και από τη μεριά του NVPER, ώστε να τραβάει μέσα από αυτή τη διεπαφή το NVPER τον αριθμό πρωτοκόλλου που μας αφορά, να τον περνάει στο σύστημα. Αλλά αυτό πρέπει να δούμε και αν το δικό μας πρωτόκολλο το υποστηρίζει. Ακριβώς. Είναι δηλαδή, ναι, είναι θέμα συμβατότητας. Αυτό πρέπει να το ελέγξουμε. Πρέπει να το δούμε κατόπιν αυτό. Δηλαδή να δούμε αν μπορεί το δικό μας πρωτόκολλο να βγάλει XML που να μπορεί να διαβάσει αυτό το πρόγραμμα. Σωστό, ναι. Αυτό πρέπει να το δούμε. Είναι κάτι που πρέπει να το διερευνήσουμε. Ωραία. Κάτι άλλο. Έχω να προτείνω κάτι σε σχέση με το ανέβασμα στη διάρκεια. Υπάρχουν εδώ πέρα κάποιοι εξουσιοδοτημένοι υπάλληλοι που είναι αυτοί οι οποίοι περνάνε όλα τα θέματα στη διάρκεια. Θα μπορούσαν αυτοί οι υπάλληλοι να ενημερώνονται ανάλογα με το τμήμα που εκδίδει την απόφαση, ο αρμόδιος για το συγκεκριμένο τμήμα, να ενημερώνεται, να το ανεβάζει στη διάρκεια, γιατί να ενημερώνεται μέσω notification. Να το ανεβάλει στη διάρκεια και μετά ο ΑΔΑ να περνάει αυτόματα. Θα μπορούσε αυτή η διαδικασία εδώ πέρα που σας δείχνω, για παράδειγμα, να ήταν ένα mail ή ένα link το οποίο θα βλέπει αυτός ο υπάλληλος και να μην κάνεις απευθείας εσύ στη διάρκεια. Είναι μια πρόταση πρόχειρη τώρα, αλλά γενικά θα ήθελα να σας πω ότι όλα αυτά που λέμε και είναι πολύ ωραίες προτάσεις και πραγματικά λειτουργικές προτάσεις, καλό είναι να τα καταγράψουμε και να τα δουλέψουμε το επόμενο διάστημα στην πιλωτική εφαρμογή, ώστε να βελτιώσουμε πραγματικά το σύστημα και να το κάνουμε λειτουργικό. Δηλαδή, θέλω να πω ότι αυτό που βλέπουμε τώρα δεν είναι το τελικό, είναι το πρώτο βήμα. Βέβαια, ναι, είναι για συζήτηση. Να προτείνω κάτι. Παρακαλώ. Επειδή φαντάζομαι ότι στην ανανέωση και τροποποίηση των περιβαλλοντικών όρων είναι παρόμοια η διαδικασία. Ναι, είναι παρόμοια. Να περάσουμε απευθείας στις πρότυπες περιβαλλοντικές δεσμεύσεις. Ακριβώς. Καταγγελίες. Ακριβώς. Αυτό θα πρότεινα και εγώ. Και επειδή εδώ βλέπω ότι έχω και περιορισμένο χρόνο. Το GIS θα μας δείξεις που θα είναι. Παρακαλώ. Το μάτι λέγεται. Το κομμάτι του GIS που βρίσκεται. Το κομμάτι του GIS δεν σας καταλαβαίνω. Ναι, είχαμε πει ότι θα φορτώσουμε κάποια link με γεωχωρικά δεδομένα, τα οποία θα μπορούν να χρησιμοποιήσουν και οι μελετητές και αυτοί που ελέγχουν. Ναι, αυτό είναι στο knowledge base θα μπει. Δεν έχει γίνει εισαγωγή ακόμα αυτού του κομματιού με το GIS. Τώρα έχει ουσιαστικά αποτυπωθεί το workflow όπως το διαμορφώσαμε. Πολύ ωραία. Ωραία. Να προχωρήσω δηλαδή ως μελετητής, ας πούμε, να κάνω μία κατάθεση με πρότυπες περιβαλλοντικές Ωραία. Ξεκινάω πάλι τη διαδικασία και δηλώνω τα στοιχεία του μελετητή του ιδιοκτήτη.
Εδώ τώρα οι επιλογές είναι πολύ πιο λίγες. Συμπληρώνουμε τα απαραίτητα έντυπα με τα τεχνικά report και όσα απαιτούνται. Εδώ, σε αυτό το workflow, σε αυτή την περίπτωση, είναι κρίσιμο να πούμε αν η εγκατάστασή μας, το έργο μας, είναι μέσα σε περιοχή Natura ή όχι. Αυτό είναι πολύ κρίσιμο. Ας κάνουμε στα γρήγορα μία περίπτωση που δεν είναι μέσα σε περιοχή Natura, που είναι η πιο απλή περίπτωση, και μετά κάνουμε και μία δεύτερη με Natura, για να το δούμε λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, έγινε το submission, έγινε η αίτηση δηλαδή. Εδώ τώρα θα πρέπει να υπάρξει αλλαγή ρόλων. Σύμφωνα με το workflow, η αδειοδοτούσα αρχή δεν είναι το authority όπως το έχουμε βάλει εμείς και στο προηγούμενο case. Είναι μία άλλη αρχή, οπότε το έχουμε ονομάσει other authority εδώ πέρα. Με καταλάβατε? Ωραία. Οπότε ενημερώθηκε ο προϊστάμενος του other authority. Βλέπει εδώ την κατάθεση και κάνει την ανάθεση σε κάποιον αρμόδιο υπάλληλο, ο οποίος ενημερώνεται και κάνει την αξιολόγηση. Σε αυτή την περίπτωση, ας πούμε ότι έχουμε πληρότητα. Ωραία. Η αξιολόγηση φαίνεται, μπορεί να διαβαστεί και από τον προϊστάμενο. Και σε επόμενη φάση προχωρά στην εκπόνηση των πρότυπων ή στην καταγραφή των πρότυπων περιβαλλοντικών όρων. Εδώ έχει δυνατότητα να μπει και σε μια βάση δεδομένων με έτοιμους τους πρότυπους όρους. Κάνει ανάρτηση, ας πούμε, ή μάλλον ενημερώνει τον προϊστάμενο, ο οποίος λαμβάνει ειδοποίηση για αξιολόγηση της αίτησης και προχωράει στην υπογραφή της. Πάλι μπορεί να πει τη γνώμη του αν συμφωνεί ή διαφωνεί με κάποια με τους πρότυπους περιβαλλοντικούς όρους. Ας πούμε ότι συμφωνεί και ουσιαστικά βάζει την υπογραφή του. Και σε τελικό στάδιο ο αρμόδιος υπάλληλος κλείνει την υπόθεση. Πάλι ομοίως, με
τις ίδιες παρατηρήσεις που κάναμε και πριν. Βάζοντας έναν αριθμό πρωτοκόλλου, μπορεί να κλείσει την υπόθεση. Αυτή η περίπτωση είναι πάρα πολύ απλή, μοιάζει πολύ με την προηγούμενη, χωρίς τις γνωμοδοτήσεις. Εδώ τώρα αυτή είναι μια καινούργια διαδικασία και για μας, γιατί πρόσφατα ενσωματώσαμε Έτσι, ναι. τη ΔΕΛΤΑ. Θέλω να σου πω για το ρόλο του μελετητή στην πλατφόρμα. Ναι. Κατά τη γνώμη μου, επειδή στην περίπτωση των ΠΠΔ δεν υποβάλλεται μελέτη, αλλά δήλωση πρότυπων περιβαλλοντικών δεσμεύσεων, θα πρέπει να υπάρχουν τα templates για το πώς είναι αυτή η δήλωση αναλόγως με τη δραστηριότητα για την οποία προβλέπεται ΠΠΔ και να μπορεί ο μελετητής να τα συμπληρώνει online, επιλέγοντας από τη λίστα των ΠΠΔ που δίνει η νομοθεσία αυτά που ταιριάζουν στην περίπτωσή του. Αυτό για το ρόλο του μελετητή. Μέχρι στιγμής υπάρχουν ΠΠΔ για ορισμένες βιομηχανίες, ένα template. Για τα ξενοδοχεία, δεύτερο template. Για κάποιες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τρίτο template. Και τέταρτο για τις κεραίες, όπως είπες. Αυτά τα 4 templates πρέπει να τα ανεβάσουμε των δηλώσεων. Αυτό θα μπορούσε, δηλαδή, αυτό που προτείνει η Άννα μου είναι εδώ δηλαδή. Εδώ. Στο ρόλο του μελετητή. Εδώ είναι, πάω να κάνω submission πάλι. Στο ρόλο του μελετητή, εδώ που έβαλα τα ονόματα. Εδώ πέρα δηλαδή κάπου να μπει μια φόρμα η οποία θα σου δίνει επιλογές. Ναι, ωραία. Πολύ ωραία πρόταση. Είναι πολύ σημαντικό δηλαδή. Και στο τέλος τώρα, στην έκβαση που η υπηρεσία επιλέγει την εγκρίνηση της ΠΠΔ, τι πρέπει να γίνει? Πρέπει ουσιαστικά το έγγραφο που θα βγαίνει με τις ΠΠΔ να στέλνεται στο τμήμα που χορηγεί την άδεια λειτουργίας ή την άδεια εγκατάστασης. Διότι η ΠΠΔ δεν είναι ένα ανεξάρτητο έγγραφο που βγαίνει σαν απόφαση ανεξάρτητη. Αποτελεί μέρος της άδειας ίδρυξης ή της άδειας λειτουργίας. Επομένως, όταν ο υπάλληλος φτάσει να εγκρίνει τα ΠΠΔ, πρέπει να γίνεται submit στο τμήμα χορήγησης της άδειας λειτουργίας. Κατάλαβα. Αυτό νομίζω ότι τεχνικά είναι εύκολο, γιατί μπορεί να γίνει μια αποστολή ενός email ή οτιδήποτε. Ναι, αυτό νομίζω ότι είναι εφικτό. Το τμήμα άδειας λειτουργίας για να βγάλει την απόφαση της άδειας λειτουργίας δεν μας ενδιαφέρει, γιατί το MDPR καλύπτει μόνο την περιβαλλοντική αδειοδότηση. Δηλαδή, κατάλαβα. Στέλνεται ένα αρχείο με τα ΠΠΔ. Κατάλαβα, ναι, ακριβώς. Τώρα θα δούμε λίγο καλύτερα και στην περίπτωση των πρότυπων περιβαλλοντικών όρων σε περιοχή Natura. Νομίζω ότι καλό είναι να προχωρήσουμε και σε αυτή την περίπτωση, γιατί αυτή η περίπτωση, από ό,τι κατάλαβα, είδαμε όλοι, είναι σχετικά απλή, δεν είναι? Ναι. Ωραία. Στην Natura έχουμε αρμοδιότητα εμείς για την ειδική οικολογική αξιολόγηση. Ακριβώς. Και ας δούμε λίγο και αυτή τη διαδικασία. Είναι λίγο πιο πολύπλοκη, αλλά εντάξει, δεν είναι και τόσο. Είναι δύο παράλληλες διαδικασίες ουσιαστικά. Αν δηλώσει δηλαδή ο μελετητής στην αρχή ότι είναι σε περιοχή Natura, τρέχει η αδειοδότηση για τυχόν πρόσθετους περιβαλλοντικούς όρους, πρότυπους περιβαλλοντικούς όρους από το τμήμα περιβάλλοντος, και από την ιδιοδοτούσα αρχή τρέχει αυτή η διαδικασία που είδαμε πριν από 5 λεπτά. Θέλετε να κάνουμε ένα παράδειγμα? Όχι, το καταλάβαμε. Πάμε στις καταγγελίες. Να πάμε στις καταγγελίες? Ωραία. Ναι. Έχουμε δουλειά ο καθένας και δεν μπορούμε εντάξει, ωραία. Λοιπόν, οπότε, ας κάνει ο μελετητής, ή αν και μπορεί να το κάνει Ας πούμε ένας οποιοσδήποτε πολίτης. Ας πούμε ένας οποιοσδήποτε πολίτης. Γι' αυτό ας πείσω λίγο τους ρόλους εδώ πέρα. Μου δίνετε μισό λεπτάκι. Μπορείς κάνουν καταγγελία. Ναι, ας πούμε τον πολίτη και το πιο απλό. Μισό λεπτάκι δώστε μου. Ωραία.
Ο πολίτης βλέπει αυτό, οπότε δεν μπορεί να κάνει, χωρίς να κάνει login, ούτε issue environmental approval, ούτε τροποποίηση, ούτε ανανέωση περιβαλλοντικών όρων. Μπορεί όμως να κάνει... Οπωσδήποτε να είναι επώνυμη η καταγγελία. Βεβαίως, βεβαίως. Για παράδειγμα, θα βάλω τον εαυτό μου. Το ID number τι? Πρέπει να δηλώσει ταυτότητα, διεύθυνση, τηλέφωνο και μάλιστα όλα αυτά είναι υποχρεωτικά πεδία. Ωραία. Και αυτό μπορεί να γίνει και μπορεί να κάνει αξιολόγηση και ο προϊστάμενος μετά ή ο υπάλληλος θα μπορεί να καταλάβει αν αυτό είναι πραγματικό ή όχι. Ωραία. Οπότε εγώ έχω συμπληρώσει. Παρακαλώ. Μπορείς να βάλεις και μια επιλογή να μας στέλνουν δημοσιεύματα τα οποία καταγγέλνουν ρύπανση ή κάτι, ας πούμε. Δηλαδή το URL, ας πούμε, κατάλαβα. Και όχι URL, μπορεί να κάνουμε και ένα πεδίο που να ανεβάζει, αποσκαναρισμένο για παράδειγμα, ή και URL. Ναι, αυτό είναι. Αυτά τώρα ξέρεις αν πρέπει να τα καταγράψουμε όλα αυτά που συζητήσαμε. Παρόλο που έχει καταγραφεί έτσι, τέτοια μπορεί να καθίσουμε σε μια έκθεση, σε ένα χαρτάκι, σε ένα mail, να τα καταγράψουμε όλα. Δεν ξέρω πώς θα κατεβάσω την παρουσίαση από το WebEx. Θα σε βοηθήσω εγώ τις επόμενες μέρες, θα έρθει και ο τεχνικός μας γιατί λείπει σήμερα και θα σας το στείλω εγώ σε ηλεκτρονική μορφή. Άρα το ομολογείς ότι δεν είσαι τεχνικός, εντάξει. Έχουμε σήμερα λείπει. Λοιπόν, οπότε εδώ πέρα μπορώ να βάλω τον λόγο για τον οποίο κάνω την καταγγελία. Για παράδειγμα, λόγω θορύβου ή μυρωδιές ή απόθεση αποβλήτων ή οτιδήποτε άλλο θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο και μπορώ να γράψω εδώ πέρα και λεπτομέρειες, να κάνω και μια περιγραφή της κατάστασης. Όπως είπαμε, θα προσθέσουμε και κάποιες άλλες επιπλέον επιλογές. Μπορώ εδώ πέρα να πω ότι, για παράδειγμα, το πρόβλημα είναι στις Αρχάνες Ηρακλείου και με παρόμοιο τρόπο ίσως θα μπορούσαμε να βάλουμε και κάποιες συντεταγμένες. Επίσης, δηλώνω εδώ έναν κωδικό για να δείξω ότι είμαι άνθρωπος και όχι υπολογιστής και κάνω και ολοκληρώνω, ας πούμε, την καταγγελία μου ή την παρατήρησή μου, ας το πούμε έτσι. Και ποιος το κάνει αυτό? Αυτό το παίρνει ο προϊστάμενος, εδώ ως notification, έρχεται στον προϊστάμενο, ο οποίος βλέπει όλα τα στοιχεία της καταγγελίας, βλέπει εδώ τον αριθμό της ταυτότητάς μου, που μένω, το τηλέφωνό μου, το mail μου και όλα όσα στοιχεία έχω δώσει. Και αυτό που κάνει, αναθέτει σε κάποιον αρμόδιο να κάνει μια αυτοψία, να ερευνήσει την υπόθεση. Ενημερώνεται ο αρμόδιος υπάλληλος, βλέπει όλα τα στοιχεία της περίπτωσης, μπορεί να ανατρέξει και να πει αυτή η περίπτωση αφορά την περιβαλλοντική αδειοδότηση που έκανα πριν 1-2 μήνες. Βάζω τον αριθμό πρωτοκόλλου, μπορούμε αν και εδώ πέρα δεν τον παίρνει ή κάνω λάθος ή έχω γράψει κάποιο λάθος, ας γράψω κάποιο άλλο. Δεν μου βγαίνει. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Θα δοκιμάσω κάτι. Να πάρω τον αριθμό πρωτοκόλλου.
Εδώ, όχι. Εδώ θα έπρεπε, ίσως δεν λειτουργεί, ίσως είναι ένα bug ή οτιδήποτε, θα πρέπει να βάλουμε ένα σύστημα, ας πούμε, το οποίο είτε με αριθμό πρωτοκόλλου, είτε με το όνομα του ιδιοκτήτη, είτε με το όνομα της εταιρείας, ας πούμε, που δραστηριοποιείται και έχει γίνει καταγγελία, να βγάζει και να λέει ότι, ξέρετε, αυτή η καταγγελία έγινε πάνω σε αυτή την περιβαλλοντική αδειοδότηση. Δεν είναι υποχρεωτικό πεδίο, αλλά θα βοηθούσε σίγουρα αν ξέραμε για ποια περίπτωση αναφερόμαστε. Οπότε εδώ πέρα μπορεί να συμπληρώσει και να κάνει, αφού έχει κάνει την αυτοψία του, μπορεί να συμπληρώσει το όνομα και τα στοιχεία της εγκατάστασης, του έργου, οτιδήποτε, ας πούμε, του υπεύθυνου αυτής της καταγγελίας, να κάνει την αυτοψία, να δηλώσει, για παράδειγμα, ότι έγινε στις 20 Φεβρουαρίου, να πει ότι ήταν παρόν ο προϊστάμενος, εγώ ή οποιοδήποτε άλλος, να γράψει τις σημειώσεις του. Παρακαλώ. Λέμε όλα ο προϊστάμενος, πανταχού παρόν. Ναι, τι να κάνουμε. Όχι, εντάξει, θα μπορούσε να. Γιατί συνήθως σε τέτοια πράγματα ίσως πηγαίνουν και κάποιοι παραπάνω. Μπορεί να πάνε και 2 υπάλληλοι. Και εδώ, για παράδειγμα, ότι μπορεί να πει ότι όντως πραγματικά έχουν ευσταθεί, για παράδειγμα, η καταγγελία, όντως υπάρχει waste disposition και ότι εδώ. Το extension information βάλει να μπορεί να ανεβάζει τις φωτογραφίες, αλλά μη υποχρεωτικό πεδίο, και βάλετε να μπορεί να ανεβάζει τις συντεταγμένες σύσκεψη πάλι μη υποχρεωτικό πεδίο. Γιατί καμιά φορά πάμε με φωτογραφίες μηχανές. Ανά, οι φωτογραφίες είναι εδώ κάτω. Ωραία, εντάξει. Είναι εδώ κάτω. Όπως και το report είναι εδώ, που γενικά το report είναι, στο report μπορεί να γράψει συνταγμένως ό,τι θέλεις. Μπορεί δηλαδή να συντάξει ένα ολόκληρο κείμενο, μια ολόκληρη έκθεση, αιτιολογική έκθεση, για ποιο λόγο, για παράδειγμα, βάζεις 2.000 ευρώ πρόστιμο. Πολύ ωραία. Και εδώ, το οποίο είναι υποχρεωτικό, που είναι το επίσημο έγγραφο, εδώ όμως είναι μπορεί να ανεβάσει επιπλέον φωτογραφίες, να ανεβάσει ένα report λέγοντας ό,τι θέλεις και ό,τι μπορείς, ό,τι καταλαβαίνεις, ό,τι πιστεύεις ότι θα τεκμηριώσει το πρόστιμό σου ή τέλος πάντων την έκθεσή σου. Πολύ ωραία. Και να κάνεις submission. Και αυτόματα αυτό θα φύγει ουσιαστικά στον ιδιοκτήτη με mail. Ότι ξέρετε, έγινε επιθεώρηση, έγινε καταγγελία, έγινε επιθεώρηση, αυτοψία και σύμφωνα με αυτή την έκθεση σας επιβάλλεται πρόστιμο τάδε και ορίστηκε η φωτογραφία, ορίστηκε η έκθεση. Αυτό δεν γίνεται ακριβώς έτσι, οπότε πάλι σε αυτά που θα γράψουμε, τις παρατηρήσεις, ναι. εγώ θα σου γράψω ακριβώς πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Ωραία. Γιατί γίνεται πρώτα κλίση του υπετίου να υποβάλει τις απόψεις του εντός πενθυμέρου, μετά γίνεται συζήτηση προς τον Περιφερειάρχη, ο Περιφερειάρχης δίνει εντολή να επιβληθεί το πρόστιμο και μετά βγαίνει η απόφαση επιβολής προστίμου. Ωραία, τέλεια. Νομίζω πως είναι θα γράψει αυτή τη διαδικασία στον Παναγιώτη, αλλά θα σου γράψω ακριβώς τα βήματα, εντάξει. Πολύ ωραία. Οπότε σε γενικές γραμμές έχουμε ολοκληρώσει την παρουσίαση. Τώρα ξέρω ότι έχετε πολλές απορίες. Για τα Α2 και για τα Α1 έχουμε μόνο γνωμοδοτικό ρόλο και να κάνουμε τη διαδικασία της διαβούλευσης. Ναι. Όπως είδατε εδώ πέρα. Στην οποία θα ανεβάζουμε εμείς τη μελέτη, θα υπάρχει πρόσβαση από το κοινό, το οποίο θα μπορεί να βάλει τα σχόλιά του. Ακριβώς, ναι. Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ εφικτή ας πούμε, παρέμβαση και πολύ χρήσιμη. Γιατί ούτως ή άλλως το eMVPER και διαφημίζει τη διαδικασία της διαβούλευσης. Δεν διαφημίζει δηλαδή μόνο τη διαδικασία της αδειοδότησης. Μάλλον δίνει πολύ μεγάλη σημασία. Του άρχους που προβλέπει τη συμμετοχή του κοινού στη λήψη αποφάσεων. Έτσι. Επομένως, ουσιαστικά καλύπτουμε με αυτόν τον τρόπο όλες τις αρμοδιότητες που έχει η υπηρεσία,
καθώς και άλλες υπηρεσίες της περιφέρειας που χορηγούν άδειες λειτουργία. Ωραία. Για μένα, όπως είπα και χθες που κάναμε το δοκιμαστικό, και η εμφάνιση και η λειτουργικότητα έχει ξεπεράσει τις προσδοκίες μου και σας αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ και εδώ είμαστε για να το κάνουμε ακόμα καλύτερο και λειτουργικό. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς έχετε λίγο, λέτε ότι πώς θα αλλάξουμε τον τρόπο που δουλεύουμε και πώς θα γίνει πιο εύκολα ή αυτό με τις υπογραφές. Εδώ είμαστε, προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καινούριο, όλα τα καινούργια έχουν τα προβλήματά τους, οπότε θα προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Πολύ ωραία. Να μας πει τώρα τη γνώμη της η κυρία Άννα και μετά όποιος άλλος, ο κύριος Βασιλάκης. Ωραία, σας ακούω, ναι. Θεωρώ ότι έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, την οποία όσο μπορώ παρακολουθώ βέβαια. Εγώ δεν είμαι ξενόγλωση και θα κάνω μετάφραση κάθε φορά για να τα διαβάζω. Εν πάση περιπτώσει, θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε να λυθούν τα προβλήματα αυτά τα οποία θα έχουμε συζητήσει και άλλες φορές όσον αφορά το θέμα της ηλεκτρονικής υπογραφής, του ελέγχου των στοιχείων από των μελετητών. Όσο μπορούμε να δώσουμε το καλύτερο, έχουμε μια εμπειρία σε αυτά, όχι βέβαια στις ελληνικές, θα υπάρχει τα ελληνικά. Θα βοηθήσουμε, πιστεύω ότι θα γίνει ένα σωστό αποτέλεσμα. Κάθε αρχή είναι δύσκολη. Έτσι ακριβώς και νομίζω με την καλή μας συνεργασία και με τη βοήθειά σας θα τα ξεπεράσουμε όλα τα προβλήματα. Πάντως, μπράβο σε όλους όσους εργάζονται έτσι, το έχουν πάρει ζεστά το θέμα και πιστεύω ότι θα βγει ένα καλό αποτέλεσμα. Η συνεργασία είναι ό,τι το καλύτερο μπορεί να αποδώσει σήμερα από την κοινωνία μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βασιλάκη. Και εγώ σας ευχαριστώ. Όσον αφορά την αντιδότηση του περιβαλλοντική για τα έργα, τα Α1 και τα Α2, ναι. Αυτό όμως η αντιδότηση περιβαλλοντική. Δεν σας ακούω πάρα πολύ καλά. Η βάση της προκαταρκτικής περιβαλλοντικής εκτίμησης είναι οπότε η φάση αυτή της αντιδότησης σε τα Α2 πρέπει να χωριστεί σε δύο φάσεις. Η παλιά χωροθέτηση που λέγαμε. Ξέρετε κάτι, δεν σας ακούω καλά. Κάνει πολλές διακοπές. Δεν ξέρω αν έχει φασαρία ή αν δεν είστε κοντά το μικρόφωνο. Όχι, δεν έχει κάτι. Ωραία. Τώρα σας ακούω καθαρά. Για πείτε μου. Για τα Α2 και τα Α1, η αντιδότηση περιβαλλοντική γίνεται σε δύο φάσεις. Η πρώτη φάση, η περιβαλλοντική εκτίμηση και αξιολόγηση όπως ήταν παλιά, η παλιά χωροθέτηση που λέγαμε. Εξετάζεται σε επίπεδο τη σχεδία μια γνωμοδότηση και σε δεύτερη φάση η περιβαλλοντική όρια. Ναι, η γνωμοδότηση μετά, ναι. Ναι, δηλαδή γίνεται σε δύο φάσεις, δεν θα πρέπει να συμπεριλάβει εδώ στην διαδικασία. Ναι. Ούτως ή άλλως δεν έχουμε συμπεριλάβει τις Α2 και Α1 σε αυτά τα workflows, σε αυτή τη φάση τέλος πάντων. Απλά εμείς εμπλεκόμαστε στην γνωμοδότηση, δηλαδή είτε στην πρώτη φάση. Ωραία, οπότε όπως είπε με την Άννα θα προσπαθήσουμε να το ενσωματώσουμε με κάποιον τρόπο σαν ξεχωριστό στην διαδικασία. Κάπως αλλιώς έχει ονομαστεί τώρα αυτή η διαδικασία της προκαταρκτικής περιβαλλοντικής. Με το νέο 2014, εσείς κάπως αλλιώς. Ναι, η προκαταρκτική, ναι, κατάλαβα τι λέτε, ναι, κατάλαβα. Μία φάση είναι το αν στη θέση όπου πρόκειται να εγκατασταθεί μία μονάδα και στη φάση αυτή τη σώμη διαφόρων υπηρεσιών και αφού εξασφαλιστεί το επιτρεπτό τη χρήση και τελείωση τη θέση. Ναι. Τη αδειοδότηση τεχνολογική, παίρνουν μετά στη φάση τη επιβολή των συγκεκριμένων όρων. Ωραία. Αυτό χρειάζεται ένα διαχωρισμό. Σου δίνω την άλλη. Ωραία, θα μας βοηθούσε πάρα πολύ, το λέω σε όλους, αλλά και κυρίως την Άννα, όλα αυτά να τα καταγράψουμε, Άννα, ξέρεις. Μόλις μπορέσω να κατεβάσω την παρουσίαση, θα τα καταγράψω λεπτομερώς όλα. Ωραία, τέλεια. Και απορίες να σου έμειναν να λυθούν και να μπορέσουν. Εγώ θα μεταφέρω όλη τη διάθεση και όλες τα βασικά σημεία των απορριών σας στον Παναγιώτη και στους τεχνικούς μας και περιμένω και το mail σου. Ωραία, σου δίνω τη Μαρίνα που είναι η τεχνική υποστήριξη και η ηλεκτρονική διακυβέρνηση να σου πει αυτή τα σχόλιά σου. Ωραία. Καταρχήν ευχαριστούμε για την παρουσίαση, ήταν πολύ καταδοτική. Εγώ έχω ήδη σημειώσει κάποιες απορίες που τα είπαμε και πριν εδώ.
Θα περιμένω και εγώ να κατεβάσουμε την παρουσίαση, ώστε να τη δω αναλυτικά και να σημειώσω τι άλλο μπορεί να γίνει. Ωραία. Και με το πρωτόκολλο, Ούτως ή άλλως θα πάρετε και το σύστημα σε κάποια φάση και θα μπορείτε πολύ έτσι λεπτομερώς και με πολλά τεστ και διάφορες περιπτώσεις να τις αναλύσετε πολύ καλύτερα. Τώρα μπορούμε να έχουμε ως τεστ μέσα σε αυτό το πρωτόκολλο. Ορίστε. Σε αυτό που μας δείξατε τώρα σήμερα, μπορούμε να έχουμε μυθιστικό να μπούμε να το δούμε. Αυτό νομίζω από εβδομάδα που θα επιστρέψει και ο κύριος Σημεωνίδης. Νομίζω ότι θα το συζητήσουμε και νομίζω ότι είναι σε τέτοιο σημείο ώστε μπορείτε να το πάρετε και να το δουλέψετε. Αλλά αυτό πρέπει να το συζητήσουμε λίγο. Δηλαδή δεν μπορώ να σας πω ότι τη Δευτέρα μπορεί να είναι την Τρίτη, Τετάρτη, δεν ξέρω. Δεν προλαβαίνουμε μέχρι τότε, αλλά... Εντάξει, ωραία. Όποτε προλαβαίνουμε να μπαίνουμε να βλέπουμε. Σωστά. Δηλαδή θα μπορείτε να έχετε και καλύτερη άποψη όταν το δουλέψετε και λίγο. Εγώ τώρα ήθελα πιο πολύ να σας δείξω πώς περίπου δουλεύουμε, τα πεδία, πώς λειτουργεί η λογική. Η λογική, ας πούμε, η αρχιτεκτονική του συστήματος. Εντάξει, ευχαριστούμε. Άννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παντελή. Και εγώ σας ευχαριστώ. Και χαιρετισμούς σε όλους εκεί στην όμορφη παρέα σας. Μόλις ενημερωθείς πώς κατεβαίνει η παρουσίαση, πες μου να το κατεβάσουμε. Ναι, βεβαίως. Νομίζω ότι θα σου στείλει και mail το WebEx, το προγραμματάκι που κάναμε. Εγώ θα σου δώσω πρόσβαση. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα το επεξεργαστούμε κιόλας, μήπως δεν διαβάζετε εύκολα ή οτιδήποτε. Και θα σας το στείλω. Ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, γεια σας και ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Γεια σας.